Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Καλή σας εβδομάδα και χρόνια πολλά. Πάμε να παρακολουθήσουμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις από την Α τηλεόραση. Οκτωβρίου 79 χρόνια από το όχι της Ελλάδας στην Ιταλία. Με κάθε λαμπρότητα γιορτάστηκε η εθνική επέτειος στην Αλεξανδρούπολη. Σε μία συζήτηση εφόλης της ύλης, ο πρώην δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Βαγγέλης Λαμπάκης μιλά για την μη επανεκλογή του και ασκεί κριτική στην ίν δημοτική αρχή. Υποδιάλυση η ανάσα στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, μαζική αποχώρηση 18 μελών της δημοτικής παράταξης. Κοινή δήλωση των βουλευτών ΣΥΡΙΖΑ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης σχετικά με την εξόρυξη χρυσού. Κάτω από ιδιαίτερα καλές καιρικές συνθήκες πραγματοποιήθηκε στην Αλεξανδρούπολη μεγάλη μαθητική και στρατιωτική παρέλαση για την εθνική επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Μαθητές και μαθήτριες δημοτικών, γυμνασίων και λυκείων, σύλλογοι και στρατός παρήλασαν και χειροκροτήθηκαν από πλήθος κόσμου που είχε συγκεντρωθεί από νωρίς στο κέντρο της πόλης. Η Αλεξανδρούπολη τίμησε την εθνική επέτειο της 28ης Οκτωβρίου με τη μεγάλη μαθητική και στρατιωτική παρέλαση. Με σύμμαχο τον καλό καιρό, μικροί και μεγάλοι κατέκλυσαν τον κεντρικό δρόμο για να χειροκροτήσουν όλους όσοι συμμετείχαν στην παρέλαση, τιμώντας υπερήφανα το ηρωικό όχι. Οι Έλληνες γιορτάζουν και θυμούνται τα ιδανικά και τις αξίες ενός λαού πολύπαθου που ποτέ δεν το έβαλε κάτω και που ποτέ δεν λύγησε, γιατί η ελευθερία ήταν καθήκον, ήταν ανάγκη, ήταν ζωή. Ήταν 28 Οκτωβρίου το 1940 η ημέρα που η Ελλάδα είπε όχι στην υποταγή, στέλνοντας το μήνυμα πως όταν παλεύει κανείς με την ψυχή του, όταν αγωνίζεται για την ελευθερία του, όσο μεγάλα και αν είναι τα εμπόδια, όσες θυσίες και αν απαιτηθούν, στο τέλος θα βγει νικητής. Από τότε η Ελλάδα κάθε τέτοια ημέρα γιορτάζει την επέτειο εισόδου της στον πόλεμο του 40, ενώ οι περισσότερες χώρες συνηθίζουν να γιορτάζουν τη λήξη ενός πολέμου και την έλευση της ειρήνης. Η Ελλάδα υπερασπίστηκε την ανεξαρτησία της εναντίον των φασιστικών Ιταλικών δυνάμεων και μετά την εισβολή των γερμανικών ναζιστικών δυνάμεων την άνοιξη του 1941, οργανώνει ένα από τα μαζικότερα αντιστασιακά κινήματα στον κόσμο που οδήγησε στην απελευθέρωσή τον Οκτώβριο του 1944. Μαθητές, σύλλογοι και στρατός τιμούν δυνατά και στεντόρια αυτή την ημέρα.
Την παρέλαση έκλεισαν όπως κάθε φορά τα τμήματα του στρατού που παρήλασαν με άψογους σχηματισμούς και γεμάτη περηφάνεια, δίνοντας το μήνυμα ότι δεν ξεχνούν τους αγώνες των προγόνων και πως είναι έτοιμοι όποτε η πατρίδα τους χρειαστεί να την υπερασπιστούν. Να συγχαρούμε τους μαθητές και τις μαθήτριες, τα μέλη των συλλόγων και φυσικά το στρατό μας για την υποδειγματική συμμετοχή τους στην σημερινή παρέλαση για την επέτειο της 28ης Οκτωβρίου. Μας γέμισαν αισιοδοξία και ενθουσιασμό. Εκείνη την χαρά και την αισιοδοξία που είχαν οι στρατιώτες όταν πήγαιναν τότε στο μέτωπο με το χαμόγελο στα χείλη, με πίστη στην νίκη, με πίστη στις δυνατότητες του ελληνισμού. Αυτή την πίστη, την αισιοδοξία και το χαμόγελο πρέπει να έχουμε και σήμερα για να αντιμετωπίσουμε τις δύσκολες στιγμές και τις απειλές που υπάρχουν γύρω μας ως χώρα, αλλά πάντοτε με την αισιοδοξία ο ελληνισμός, με ενότητα και με βάση τις αξίες τις ελληνικές κατάφερνε όλα αυτά να τα ξεπερνά. Χρόνια πολλά σε όλους. Τιμούμε και διαφυλάττουμε την ιστορική μνήμη όλων αυτών που αγωνίστηκαν το 1940 για την ελευθερία της πατρίδας μας. Είναι διαχρονικά τα μηνύματα, είναι μηνύματα που οφείλουν να εμπνέουν τις επόμενες γενιές και να στέλνουν ένα ξεχωριστό μήνυμα ότι η ενότητα και η ομοψυχία είναι η μοναδική επιτυχία για να μπορέσει αυτό το έθνος να προχωράει μπροστά. Χρόνια πολλά σε όλες και όλους, χρόνια πολλά στους Έλληνες και τις Ελληνίδες, αλλά και όσους αγαπούν τον ελληνισμό. Τιμούμε σήμερα μια πολύ σημαντική μέρα για την νεότερη ιστορία της χώρας μας. Τιμούμε τους αγώνες των Ελλήνων και των Ελληνίδων απέναντι στις δυνάμεις του φασισμού και του ναζισμού υπέρ της ελευθερίας και της ανεξαρτησίας της χώρας μας. Και αυτό πρέπει να μας θυμίζει και σήμερα και να μας δίνει μαθήματα προκειμένου να συνεχίζουμε τον αγώνα και στις σύγχρονες σκέψεις φασισμού ή ναζισμού που επικρατούν και προσπαθούν να επιβληθούν στην Ευρώπη και συνολικότερα στον κόσμο. Χρόνια πολλά λοιπόν και πάλι. Η ιστορική μας μνήμη είναι πολύ σημαντική για να χαράξουμε και τα επόμενα βήματα στο δρόμο μας. Την περηφάνεια μας γιορτάζουμε σήμερα, την περηφάνεια των Ελλήνων ενάντια στον φασισμό, τη δικτατορία και την υποδούλωση. Την περηφάνεια μας όπως την κληρονομήσαμε από τους προγόνους μας, και έχουμε το καθήκον και την ιερή υποχρέωση με οποιοδήποτε τρόπο και οποιοδήποτε μέσο να την κληροδοτήσουμε στους απογόνους μας. Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες. Τώρα κυρίες και κύριοι, με τις πλάδες και τα οχήματά τους παρήλασαν σήμερα στη μεγάλη παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου στην Αλεξανδρούπολη τα μέλη του Συλλόγου Ενήσιο Δέλτα Εύρου. Τα μέλη του Συλλόγου, λίγο πριν την εκπνοή της προθεσμίας που τους είχε δώσει η προηγούμενη κυβέρνηση, ζητούν από την πολιτεία να σταθεί στο πλάι τους για μια υπόθεση που όλοι συμφωνούν ότι πρέπει να τελειώνει οριστικά με την παρουσία των ανθρώπων στη συγκεκριμένη περιοχή να κρίνεται επιβεβλημένη. Το δικό τους όχι θέλησαν να πούν στην παρέλαση της 28ης Οκτωβρίου στην Αλεξανδρούπολη τα μέλη του Συλλόγου Ενήσιο Δέλτα Εύρου. Δεν είναι η πρώτη φορά που παίρνουν μέρος σε παρέλαση. Την αρχή είχαν κάνει τον περασμένο Μάιο στα ελευθέρια της πόλης, ζητώντας λύση στο πρόβλημά τους. Τα ελευθέρια όμως δεν έφεραν την πολυπόθητη απελευθέρωσή τους και έτσι πήραν την απόφαση 5 μήνες μετά να επαναλάβουν την προσπάθειά τους, μήπως και πάψουν να είναι όμοιροι σε μια κατάσταση για την οποία όλοι συμφωνούν ότι πρέπει να δοθεί οριστική λύση. Αφού όλοι επίσης συμφωνούν ότι η παρουσία τους στο Δέλτα του Εύρου είναι καθοριστική σημασίας. Τα χρόνια περνούν, οι υποσχέσεις άπειρες, λύσεις προσωρινές, αλλά το πρόβλημα και η αγωνία τους παραμένουν. Με την συμβολική τους συμμετοχή και στην παρέλαση της 28ης, ζητούν από την κυβέρνηση να βάλει τέλος στην περιπέτειά τους και να εισακουστούν, καθώς στις 9 Νοεμβρίου, λίγη προθεσμία παράτασης που είχαν πάρει, το προεδρικό διάταγμα δεν έχει βγει μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια που μεσολάβησαν και παραμένουν μετέωρης το περίμενε. Ένα περίμενε όμως που είναι ζήτημα επιβίωσης αλλά και εθνικής σημασίας.
Αυτά λοιπόν με τη σημερινή παρέλαση στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης. Αλλάζουμε τώρα εντελώς θεματολογία. Την πρώτη του μεγάλη τηλεοπτική συνέντευξη μετά το εκλογικό αποτέλεσμα του περασμένου Μαΐου παραχώρησε ο πρώην Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης Βαγγέλης Λαμπάκης. Ο πρώην Δήμαρχος και επικεφαλής της παράταξης Πόλη και Πολίτες μιλά στην Α τηλεόραση για τη μη επανεκλογή του στο δημαρχιακό αξίωμα, σχολιάζει το συγκεκριμένο αποτέλεσμα και εκτιμά τι μπορεί να συνηγόρησε σε αυτό. Απαντά στο κατά πόσο έχει αποδεχτεί την ήττα του και σπέβδει να ξεκαθαρίσει ότι όσοι περίμεναν και περιμένουν πως θα κάνει στην άκρη απατώνται και τους προειδοποιεί να μην προεξοφλούν τίποτα. Ασκεί κριτική στην άφωνη και χωρίς πρόγραμμα όπως την χαρακτηρίζει νυν δημοτική αρχή και εξηγεί τι θα έκανε αν παρέμενε δήμαρχος με μια σειρά από ζητήματα όπως είναι για παράδειγμα ο ποδηλατόδρομος στην Παραλιακή, το αθλητικό μπαλόνι αλλά και το παλιό κολυμπητήριο. Κύριε Δήμαρχε, καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας δεχτήκατε σήμερα στο γραφείο σας, εδώ που βρίσκεστε τους τελευταίους πια μήνες, γιατί από όσο γνωρίζω έχετε μπει κανονικά πλέον στην ενεργό δράση, ασκώντας το επάγγελμα της δικηγορίας που τόσο πολύ αγαπάτε. Δεν έχει σταματήσει, δεν σταμάτησε ποτέ αυτό. Όχι, δεν σταμάτησε. Καταρχήν να σε καλωσορίσω μετά από 10 χρόνια. Έχω 10 χρόνια να έρθω στο γραφείο σας. Αυτό έλεγα πριν ξεκινήσουμε. Και εγώ μετά από 9 χρόνια ήρθα, 28 χρόνια περίπου συνεχού ενεργούς δικηγορίες, με διακοπή 9 ετών και πάλι εδώ. Χωρίς να σημαίνει όμως ότι έχω αφήσει τον μεγάλο μου έρωτα, ο οποίος προέκυψε μετά από 28 χρόνια δικηγορίας και λέγεται αυτοδιοίκηση. Συνεχίζω με στοχεύσεις πολύ υψηλές, χωρίς να υποστείλω τη σημαία ούτε ένα πόντο. Εξάλλου, ο χαρακτήρας μου έχει αυτήν την υψηλών προδιαγραφών δυναμική, η οποία δεν με πρόδωσε ποτέ. Ατυχίες είχα, όπως αυτή η τελευταία προ 5 μηνών, ανέλπιστη. Και ακόμα δεν κατάλαβα. Θα φτάσουμε σε αυτά. Δεν κατάλαβα. Θα φτάσουμε σε όλα όσα έχουμε μεσολαβήσει από το εκλογικό αποτέλεσμα μέχρι και σήμερα. Ωραία. Αφήνω τα χέρια σου θέλω, λοιπόν, μου δίνετε μια πολύ καλή πάσα να πω το εξής. Ότι είστε από εκείνους τους αυτοδιοικητικούς και δεν θα σταματήσω να το λέω αυτό, αναλαμβάνοντας και την ευθύνη των λόγων μου, ότι ποτέ δεν ρωτήσατε τι θα πούμε, ούτε να ξέρατε πριν τη συνέντευξη τι θα ρωτήσω. Ανοιχτός πάντα για όλα να απαντήσετε με κάθε τρόπο και με κάθε ευελιξία εκεί που πρέπει, εκεί ακόμη που δεν πρέπει, αλλά πάντα εκεί, ανοιχτός, με αυτιά, στόμα και μάτια, να δώσετε τις δικές σας απαντήσεις. Δεν αρνηθήκατε ποτέ στους δημοσιογράφους να απαντήσετε, κύριε Δήμαρχε, και να τοποθετηθείτε. Οπότε θέλω να ξεκινήσω με αυτό το εισαγωγικό, λέγοντας λοιπόν ότι και εγώ έχω έρθει εδώ σήμερα χωρίς χαρτιά, χωρίς ερωτήσεις που να ξέρετε, για να δώσετε ό,τι απάντηση θέλετε. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω το εξής. Έχοντας περάσει πλέον 5 μήνες από αυτό το εκλογικό αποτέλεσμα και φτάνοντας το σήμερα, έχετε λοιπόν σκεφτεί για ποιο λόγο χάσατε, κύριε Λαμπάκη? Γιατί τώρα έχει καταλαγιάσει και αυτό μέσα σας, το έχετε λίγο διαμορφώσει μέσα στην ψυχούλα σας για το πώς θα κινηθείτε και έχει σημασία να σας ακούσουμε, γιατί είναι και η πρώτη σας τηλεοπτική συνάντηση, συνέντευξη που δίνεται σε ένα τοπικό μέσο μαζικής ενημέρωσης, τηλεφωνικά πολλές φορές και ραδιοφωνικά βεβαίως. Σωστή. Αλλά τηλεοπτικά είναι η πρώτη φορά, οπότε έχει σημασία να σας ακούσουμε και πώς αισθάνεστε και πώς τα έχετε όλα αυτά μέσα σας διαπραγματευτεί και τι πήγε λάθος, τι πήγε στραβά. Καταρχήν να πούμε ότι στη δημοκρατία υπάρχουν και οι αριθμοί, που σημαίνει ότι είναι αμήλικτοι, με έναν κριτή που λέγεται λαός, όπου εκεί μέσα μπορούν να υπάρχουν τα πάντα, χωρίς να ξέρεις από ποιους κρίνεσαι, πώς κρίνεσαι. Επομένως πρέπει να έχεις προσαρμογές τόσων υψηλών προδιαγραφών ποιοτικά, που κάθε φορά θα σε ανεβάζουν ψηλά, όσο ψηλά γίνεται. Επομένως, απέναντι στον άτεγκτο κριτή, τον αυστηρό μάλλον κριτή, τον δίκαιο και άδικο ταυτόχρονα κριτή που λέγεται λαός, δεν μπορείς να ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί την επομένη των εκλογών. Βέβαια, υπάρχει και μια ισορροπία πραγμάτων. Κακά τα ψέματα, δύο φορές συνεχόμενες κέρδισε και μάλιστα με τα αναμενόμενα ποσοστά. Σε κάθε όμως πολιτική αναμέτρηση, τα πρόσωπα τα οποία αναμετρώνται, στη χρονική στιγμή που αναμετρώνται και από την ιστορία που κουβαλάνε, έχουν την αντίστοιχη φθορά ή το ανάποδο. Εδώ λοιπόν εγώ δεν υπολόγισα τα πολλά χρόνια της διοίκησης, 9 ολόκληρα χρόνια, την δυνατότητα, μάλλον την αδυναμία κάποιων να αντιληφθούν αυτό το έργο που εγώ περπατάω τώρα και βλέπω, είναι παντού το όνομα Βαγγέλης Λαμπάκης και συνεργάτες του. Δεν υπάρχει έργο το οποίο να έχει τη σφραγίδα άλλου ή
Να το πω αλλιώς, όλα αυτά τα έργα στα επόμενα 3,5 χρόνια μέχρι την επόμενη εκλογική αναμέτρηση θα εξελίσσονται και θα γίνονται. Να θυμίσω το γεωθερμικό, τον του Αρίστινο, να θυμίσω το σφαγείο των Φερών, να θυμίσω την παραλία. Από τα εμβληματικά έργα. Πάρα πολλά. Και να σας πω και κάτι το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό. Αυτά τα έργα τα οποία έχουμε δρομολογήσει με εξασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις, είμαι σίγουρος ότι σε αυτά θα μείνει η σημερινή Δημοτική Αρχή και φοβάμαι γιατί δεν ρωτάει. Γιατί αντί να ρωτήσει, μας κάνει αναφορές. Πριν ορκιστεί ο κ. Ζαμπούκης, αναφορές μου έκανε στον αποκεντρωμένο και ζήτησε για την πειθαρχική μου τιμωρία. Αντί λοιπόν να προσεγγίσει, να μάθει, να πληροφορηθεί, φοβάμαι ότι θα χάσει και εξασφαλισμένες χρηματοδοτήσεις και έργα τα οποία εμείς θα έχουμε έτοιμα προς υλοποίηση. Ένα λοιπόν τώρα, η φθορά που δεν υπολογίσατε. Το δεύτερο είναι η άνεση που είχαμε ότι το αποτέλεσμα θα είναι θετικό. Κοιμήθηκαν οι συνεργάτες μου, εγώ μπορεί να έτρεχα παραπάνω από τον καθέναν. Γιατί έτσι είναι η φτιάξη μου, αλλά παρόλα αυτά και εγώ δεν κατάλαβα ότι μπορεί να έρθει ένα αρνητικό αποτέλεσμα. Δεν το περίμεναμε τίποτα. Με αποτέλεσμα να έχουμε μέσα στις δύο Κυριακές, ενώ είχαμε 38% την πρώτη Κυριακή και όλοι μαζί οι άλλοι είχαν το 60%, έτσι. Ξαφνικά μέσα σε 6 μέρες, 7 μέρες την επόμενη Κυριακή, εμείς παίρνουμε 430 ψήφους παραπάνω από την πρώτη Κυριακή. Και ο άλλος που είχε 23% την πρώτη Κυριακή, δηλαδή 15 μονάδες πιο κάτω από εμάς, μιλάνε για κάποιες χιλιάδες κάτω, πήρε 6.500 ψήφους. Άρα ήταν το λάθος το δικό μας μόνο ή τα λάθη. Ή συνέβη κάτι, δηλαδή ένας συνασπισμός δυνάμεων αντιπολιτευτικών, οι οποίες πριν μπουν, πριν το εκλογικό αποτέλεσμα, αισθάνθηκαν αυτήν την αντιπολιτευτική τακτική και έβγαλαν το μοναδικό που μπορούσαν να βγάλουν κόντρα σε μένα, αυτόν που ήταν δεύτερο στη Δεύτερη Κυριακή. Κοιτάξτε. Χωρίς να κοιτάξουν ποιος είναι. Αν έχει γνώση, αν έχει εμπειρία, αν έχει δυνατότητα. Αυτό σας προβλημάτισε περισσότερο, γιατί η Δεύτερη Κυριακή, το αποτέλεσμα της Δεύτερης Κυριακής πρέπει για εσάς να δείχνουν πολλά περισσότερα, κύριε Λαμπάκη, από ότι το αποτέλεσμα της Πρώτης Κυριακής, γιατί εκεί πέρασαν οι δημοτικοί σύμβουλοι, ο κόσμος πήγε να επιλέξει ανθρώπους που για διάφορους λόγους, οικογενικούς, συγγενικούς, γιατί εκτίμησε το έργο, για πολλούς λόγους τέλος πάντων, επέλεξε κάποια συγκεκριμένα πρόσωπα. Η Δεύτερη Κυριακή όμως το ότι ήσασταν αντιμέτωπος, δηλαδή ήταν δήμαρχος για δήμαρχος. Να τα πάρουμε τα πράγματα καθαρά και ίσια. Βεβαίως, γι' αυτό την κάνουμε. Κατηγορούσαν κάποιοι ότι ήμουν αλαζονικός. Ότι ήμουν πάρα πολύ εγωιστής. Και εγώ έλεγα δημιουργικά εγωιστής και δημιουργικά αλαζονικός. Γιατί τον εγωισμό μου τον έβγαζα μέσα στο πείσμα επιτυχίες πολλών πραγμάτων. Και πέτυχα πάρα πολλά πράγματα μαζί με τους συνεργάτες μου. Δηλαδή λέγανε, μη λες εγώ, μη λες πέτυχα, μη λες ο λαός μου. Εγώ όταν τα έλεγα αυτά, δεν τα έλεγα για να ανεβάσω τον εαυτό μου και το πρεστίζ μου. Εγώ ξέρω ποιος είμαι. Δεν είχατε ανάγκη να το κάνετε. Όχι, αυτό. Βέβαια. Ένας γνωστός πετυχημένος δικηγόρος ήσασταν. Έχω πάρει τόσο καλή βαθμολογία τους χρόνους σε πάρα πολλά πράγματα. Στον χώρο του επαγγέλματος, της επιστήμης, του εμπορίου, της πολιτικής, της αυτοδιοίκησης. Αυτό λοιπόν πως ερμηνεύτηκε αρνητικά από κάποιους λοιπόν, και το εκμεταλλεύτηκαν κάποιοι άλλοι. Εγώ δεν το οσμιζόμουν. Κάποιοι μου το σφυρίζαν και μου λέγαν πρόσεξε, περνάει ο κυτρινισμός ότι είσαι αλαζόν. Και δεν θέλει αλαζονίες ο λαός. Αλαζονίες με γιατί πράγμα. Και το είχα πει και προεκλογικά. Αλαζόν δεν είναι αυτός ο οποίος δουλεύει 18 ώρες το 24ωρο. Αλαζόν δεν είναι αυτός ο οποίος ενώ θα μπορούσε να διεκδικήσει την περιφέρεια, τώρα θα ήμουν περιφερειάρχης. Θα μπορούσε να διεκδικήσει την κεντρική σκηνή, να είμαι βουλευτής. Αν κρίνεις τα προσόντα δικά μου και την εμβέλεια που έχω στην κοινωνία, όχι της Αλεξανδρούπολης. Προφανώς είχατε πολλές πιθανότητες να τα καταφέρετε. Αλλά μέχρι και την Καβάλα και τη Δράμα, σε όλη την περιφέρεια. Θα μπορούσα να καταφέρω πολλά άλλα πράγματα. Αλλά δήλωνα ερωτευμένος, εργασιομανής και ότι θέλω να τελειώσω το αποτύπωμά μου στην πολιτική μέσα σε αυτόν τον τόπο που γεννήθηκα και ζω και θέλω να πεθάνω. Αυτό δεν ήταν αλαζονία, όμως κατάφεραν κάποιοι επαΐοντες στον κυτρινισμό, στη συκοφαντία. Εδώ σήμερα βγήκε, χθες υπέγραψε ο Ζαμπούκης στο σφαγείο, δεν με κάλεσε κανείς, είναι δικό μου έργο. 8 χρόνια παιδεύτηκα γι' αυτό, δικό μου. Και εσείς λέω τώρα, αντίστοιχα εγώ το για έκανα. Έργα προηγούμενων δημάρχων τους είχατε καλέσει. Εγώ θα θυμηθώ μερικά πρακτικά, όπως τον κύριο Αλεξανδρίου, τον τραυματοφύλακα. Με συγχωρείτε, στο δεν τους κάλεσα όλους. Πάρα πολύ στα εγγένεια του Δημοτικού ΟΔΗ δεν τους κάλεσα όλους. Αντίστοιχα το έχετε πράξει. Στα εγγένεια της αναμόρφωσης ανάπλασης του πρώτου παιδικού σταθμού δεν τη φωτογράφησα, τους κάλεσα όλους. Όλους παντού. Στο κολυμπητήριο τους κάλεσα όλους παντού. Υπέγραψε τη σύμβαση με την οποία δεν είχα μια επαφή ο κ. Ζαμπούκης. Δεν έκανε τίποτα στο σφαγείο. 8 χρόνια ολόκληρα παιδευόμουν με κυτρινιστές. Και εχθρούς, 2-3 αγροτοσυνδικαλιστές από τις σφαίρες, οι οποίοι δήθεν λέγανε ότι τους κοροϊδεύα και δεν μπορούσα να παραρωτήσω στο Υπουργείο αν με κοροϊδεύει υπουργός
και οι επιτροπές εκεί πέρα, οι τεχνικές του Υπουργείου και με καθυστερούσαν. Δεν μπορούσαν να πάνε να ρωτήσουν εκεί πέρα. Δεχόταν αυτό που τους έλεγα εγώ και μένα στην κορυδία. Αν σας φώναζε λοιπόν ο κύριος Ζαμπούκης, θα πηγαίνατε, κύριε Δήμαρχε, σε αυτή την υπογραφή της σύμβασης? Μα δικό μου έργο, γιατί να μην πάω? Ηλίθιος είμαι? Θα πάω βέβαια και θα τον προτείνω να πάρει όσο μπορεί παραπάνω διδαχές από τους υπηρεσιακούς παραμηχανικούς του Δήμου που ήταν δίπλα μου επί 8 χρόνια και πολεμούσαμε γι' αυτό, και να πληροφορηθεί και από μένα, να πληροφορηθεί και από αυτούς οι οποίοι βοήθησαν τους αιρετούς συνεργάτες μου, και να πάρει ό,τι μπορεί και να καθίσουμε μαζί. Να δούμε και το μετά. Πώς θα λειτουργήσει αυτό το σφαγείο. Όχι μόνο ότι πλησιάζει, αλλά μας κάνει και αναφορές. Θέλει να μας τιμωρήσει κιόλας. Γιατί 9 χρόνια αγωνιστήκαμε με αυτόν τον τόπο. Αυτή είναι δυστυχώς η αλήθεια. Αυτή είναι η Δημοτική Αρχή. Μια αφωνία, αδράνεια, αποχείο παντού. Έχουμε Δημοτικό Συμβούλιο που δεν μιλάει. Αν θες, λέει, ερώτηση εγγράφος και θα σε απαντήσουμε καιρό εγγράφος. Εντάξει, αυτό το ακούσαμε, αυτό, κύριε Δήμαρχε, σχολιάστηκε ποικιλοτρόπως. Δηλαδή, με αριθμό πρωτοκόλλου. Μα δεν μιλάει και προεκλογικά. Τον καλούσε να έρθει και δεν ερχόταν. Ούτε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Κάτσε και μάθε 5 πράγματα. Δεν τα ξέρεις. Δεν είναι κακό να μην ξέρεις. Ο λαός σου έδωσε 50%. Και έλα, κάτσε, διάβασε, μάθε, ρώτα. Να έχω κι εγώ ένα συνομιλητή. Δεν έχω συνομιλητή αυτή τη στιγμή. Κινδυνεύω, με σταματάζουν και μου λένε: φτάνει, ρε Δήμαρχε, δεν χρειάζεται, μην ασχολείσαι άλλο με αυτόν. Και τι να κάνω δηλαδή στην αυτοδιοίκηση και στο Δήμο Αλεξανδρούπολης, αν στο ναό της Δημοκρατίας που λέγεται Δημοτικό Συμβούλιο δεν μιλάμε, τι θα κάνουμε? Πώς θα λειτουργήσει αυτός ο Δήμος? Πού θα πάει αυτός ο Δήμος? Και όπως είπατε, πρέπει να υπάρχει μια εισήγηση για να πατήσει μετά και η αντιπολίτευση να κάνει τις αντιπροτάσεις. Μα ξέρετε, φτάσαμε σε σημείο προχθές. Τετάρτη, 2 η ώρα, πάμε να κάνουμε το ψήφισμα για τους εργαζόμενους. Έτσι, για τη μη δημοκρατία. Ναι, ναι, ναι. Καθόμαστε καμιά, καθόμαστε κάτω, οι 40, 41, 39 πώς ήμασταν, ο κύριος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβούλιου. Λοιπόν, ψηφίζουμε. Ποιος είναι υπέρ της ψηφίσματος? Δηλαδή, αν του λέγαμε εντάξει, ψηφίζουμε, σε 30 δευτερόλεπτα θα είχαμε ψηφίσει και θα είχαμε φύγει. Αυτή ήταν η συμπεριφορά και η θέση απέναντι στην ιδιωτικοποίηση, ένα κέριο θέμα της ακαθαριότητας στους Δήμους και του Πρασίνου, να πάμε να πούμε και να φύγουμε γρήγορα γρήγορα. Δηλαδή, το άγχος τους είναι να μην γίνονται συζητήσεις. Να τελειώνουν μέσα σε 2 λεπτά δυνατόν το Δημοτικό Συμβούλιο και να φεύγουμε. Δεν είναι όμως έτσι. Θα υποστείτε τη βάσανο του ακροατηρίου που λέμε στην Κηγόρη. Τη βάσανο αυτού του ναού της Δημοκρατίας που λέγεται Δημοτικό Συμβούλιο, όπου υπάρχουν διαφορετικές φιλοσοφικές νοοτροπίες και αντιλήψεις. Σύγκρουση απαραίτητη αυτών των φιλοσοφικών αντιλήψεων, προκειμένου μέσα από την έκρηξη αυτήν, τη δημοκρατική έκρηξη της συμπίεσης από την ανάμειξή τους, να βγει ό,τι καλύτερο για το λαό. Δεν υπάρχει αυτό. Αυτό εγώ. Άρα λοιπόν, κάνοντας αυτή την πολύ μεγάλη παρένθεση και επιστρέφοντας στην αρχική μας συζήτηση για ποιους λόγους μπορεί να χάσατε, κύριε Λαμπάκη, και αφού μας απαριθμίσατε μερικές αιτίες, θεωρείτε λοιπόν ότι αν γυρνάγατε το χρόνο πίσω πια, ναι, θα τα κάνατε λίγο τα πράγματα διαφορετικά, έστω το κομμάτι της επικοινωνίας ή της σχέσης με τον κόσμο, γιατί ωραία, η δρομολόγηση των έργων έπρεπε να είναι έτσι όπως έγινε. Θα σου πω την αλήθεια. Θα προσπαθήσω να κάνω λίγο διαφορετικά, αλλά δεν θα το πετύχω και πάρα πολύ. Γιατί εγώ, όταν έχω έναν οργανισμό, δημοσιογραφικό, εφημερίδα, ραδιόφωνο και τηλεόραση, που με χτυπάει κάθε μέρα λίπητα επί ένα χρόνο και κάτι, ξαφνικά. Ξαφνικά. Ξαφνικά γιατί? Διεκδικούσαμε την ίδια γυναίκα και την πήρα εγώ και με μισείς. Βρήκαμε ένα τσουκάλι λίρες και εγώ το αγκάλιασα όλο και έφυγα, μη δίνοντας εσένα ούτε μια χρυσή λίρα. Γιατί ξαφνικά πριν από 13 μήνες από τις εκλογές αυτός ο δημοσιογραφικός όμιλος με χτυπάει από οπουδήποτε μπορεί? Για ποιο λόγο? Το αφήνω στην κρίση σας. Το ρώτησε και δημοσίως. Γιατί, ρε φίλε, με χτυπάς 13 μήνες από την εκλογή, ξαφνικά? Ενώ μέχρι τώρα δεν το έκανες αυτό. Καμία απάντηση. Ελντοράντο Γκολτ. Μη μου πείτε ότι δεν είναι κοινό τη πάση ότι ο μεγαλύτερος εχθρός της Ελλάδας είναι ο Λαμπάκης Βαγγέλης. Τι θέλει αυτή η εταιρεία, το κατάφερε. Καλά, αυτό το ξέρουν και οι Πέτρες πια. Και οι Πέτρες. Ήθελε να εκτοπίσει τον Δήμαρχο Αλεξανδρούπολης. Εκτοπίστηκε και ο ΣΥΡΙΖΑ μετά από μένα 1,5 μήνα. Τη βόλεψε μια χαρά αυτή την καναδική εταιρεία. Σου λέει τώρα, δεν έχουμε το Λαμπάκη, δεν έχουμε το ΣΥΡΙΖΑ ο οποίος είχε βάλει στο ντουλάπι το χρονοτούλο από την υπόθεση αυτή. Δεν λέω ότι η Νέα Δημοκρατία, στην οποία ανήκω και φιλοσοφικά. Γνωστό αλλά και αυτό, ότι κύριε Δήμαρχε. Παρ' όλα αυτά, σε αυτό το θέμα όμως είστε απέναντι. Το είχατε πει και το λέτε. Μέσα στο κόμμα μου θα είμαι απέναντι οπουδήποτε. Όχι μόνο οπουδήποτε λειτουργήσει ανάποδα προς τα συμφέροντα του λαού εδώ, του τόπου της, του ιδιαίτερου αυτού τόπου, του υπέροχου αυτού τόπου που αγαπώ τόσο πολύ. Και έφεραν λοιπόν έναν άλλον, τον οποίο
τον πήραν από την αρχή κάποια συμφέροντα, το λέω αυτά, δεν απαντάει. Και έχω επιχειρήματα, παραδείγματα. Εντάξει, μπορεί να μην νιώθει η άλλη πλευρά την ανάγκη να απαντήσει. Αν δεν νιώθει. Στα όσα ακούγονται, κύριε Δημάρχε, δικαίωμα του καθενός, δεν είναι αυτό. Να λέω ότι είσαι εσχρός. Δηλαδή ότι είσαι ένας άνθρωπος, με την πολιτική την έννοια, έτσι. Λειτουργεί από θεσμική θέση, από εκεί που σε βάλαν, να λειτουργεί για το καλό του τόπου και εσύ λειτουργεί την καταστροφή του. Και να μην απαντάει με επιχειρήματα. Γιατί αν δεν είχα επιχειρήματα, έχω 7 επιχειρήματα πια. Το τελευταίο κόλλησε στα 6 τα προηγούμενα. 1,5 μήνα. Όταν από τις 14 Σεπτεμβρίου που κάναμε τη μάζοξη των θεσμικών της περιφέρειας ως πρόεδρος της ΠΕΔΕΒΟ. Με πάτησε ο δικηγορικός σύλλογος Αλεξανδρούπολης τώρα. Λοιπόν, δεν βγήκε το έκανε, όμως το δεν ήρθε, πότε βγήκε, πριν από λίγες μέρες. Τη Δευτέρα. Γιατί βγήκε τη Δευτέρα, γιατί την περασμένη Πέμπτη παραιτήθηκε από πρόεδρος του δικηγορικού συλλόγου που ήταν παρανόμως θέση αυτή από μια συμπληρωτή, γιατί αυτοδικαίως μπήκε σε αναστολή λόγω του αξιώματος του Δημάρχου. Παρετείται λοιπόν την περασμένη εβδομάδα και τη Δευτέρα συνέρχονται τα υπόλοιπα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Αμέσως! Πρώτο θέμα και τι λένε. Το έχω εδώ. Ναι, ναι. Είμαστε ενάντια στα χρυσορυχεία. Τα όσα ήταν υποθέτω το 2001. Τελειώσαμε. Όλοι. Αυτό το οποίο 1,5 μήνα δεν το έκανε. Γιατί δεν το κάνει. Γιατί δεν σε εξυπηρετεί τη συμφέροντα των χρυσοδέρων. Αυτό δεν είναι. Λογικά μιλάω τώρα. Γιατί του έδωσα έναν προ έναν και τα 9 μέλη και αυτόν ω πρόεδρο έγγραφο όταν μου είπαν ότι δεν πήραν την πρόσκληση. Και είχε πάει στα ανεπιθύμητα, αλλά και ο σύλλογος του Εύρου, ο ιατρικός, στα ανεπιθύμητα πήγε, όταν τον πήρε τηλέφωνο τον πρόεδρο, την επόμενη μέρα έκανε συνεδρίαση και μου έστειλε το ψήφισμα. Ο ιατρικός σύλλογος Εύρου. Ο μοναδικός σύλλογος ήταν αυτός, ο οποίος επιστημονικός δεν μου έστειλε τίποτα απολύτως. Και αντιδρούσε και ειρηνείτο να το βάλει. Μόλις έφυγε, τα υπόλοιπα 8 μέρη αμέσως το βάλανε. Κοιτάξτε τώρα, με πει κάτι στο θέμα του χρυσού. Δεν πειράζει, είναι ζωντανή κουβέντα μας, κύριε Δήμαρχε, και είναι καλό να πηγαίνουμε από το ένα θέμα στο άλλο. Είστε τώρα πρόεδρος της ΠΕΔ. Έχετε ένα εργαλείο στα χέρια σας, έχετε μία δύναμη, το εισαγωγικό το λέω για να μην παρεξηγηθώ, για να πολεμήσετε για αυτό το θέμα. Όσο μπορείτε να πολεμήσετε δυνατά. Πριν από λίγες μέρες κάνετε και μια συνάντηση με τον κύριο Χαριτόπουλο στο γραφείο του, μαζί με τον κύριο Ζαμπού και τον κύριο Γκαράνη, για να δείτε πώς θα οργανωθείτε με κάποιες πολύ συγκεκριμένες αποφάσεις και δράσεις. Δεν θα μείνω σε αυτά, γιατί είναι γνωστό που έχουμε δημοσιοποιήσει και εμείς. Αλλά έχετε μια δύναμη αυτή την ώρα στα χέρια σας μέσα από την ΠΕΔ να πείτε στεντόρια αυτό που φωνάζει η τοπική κοινωνία. Αν φύγετε από αυτή τη θέση, γιατί έχουμε εκλογές σε λίγες μέρες, από ποια θέση πιστεύετε ότι μπορείτε να πολεμήσετε πια? Με αυτή τη δυνατή φωνή, κύριε Λαμπάκη. Εάν οι αυτοδιοικητικοί δεν με τιμήσουν και δεν επαναλάβουν την προεδρία στο πρόσωπό μου για τα επόμενα τέσσερα. Βεβαίως, βεβαίως. Δεν έχει αλλάξει κάτι σε αυτό. Όχι, θα είμαι υποψήφιος πρόεδρος της ΠΕΔΕ και τον επόμενο μήνα. Η δυσκολία του ότι δεν είστε δήμαρχος όμως. Δεν υπάρχει δυσκολία. Δεν λέει πουθενά. Όχι, δεν απαγορεύεται, δεν λέω αυτό. Αλλά πόσο εύκολα μπορεί κάποιος να εκλέξει από τους συναδέλφους του που είναι απλά μέλος. Το ίδιο ακριβώς. Δεν υπάρχει καμία. Η ΜΕΝ Γενική Συνέλευση των 125 έχει μέσα τους 22 δημάρχους περιφέρειας. Και την μπορεί να γίνει, μπορεί, απλά δεν το συναντάμε 22 εύκολα. 22 δήμαρχοι εξ οφίτσιου και 103 δημοτικοί σύμβουλοι από την Γενική Συνέλευση της ΠΕΔ. Και αυτοί θα βρεθούμε τον επόμενο μήνα στην Κομωτινή, θα ψηφίσουμε για να βγάλουμε τα 21 άτομα του Διοικητικού Συμβουλίου που θα έχει 13 δημάρχους και 8 δημοτικούς συμβούλους. Δεν λέει πουθενά εσύ θα γίνεις πρόεδρος και εσύ θα γίνεις αντιπρόεδρος ή εσύ δεν πρέπει να γίνεις. Όχι. Απλά λέω ότι δεν το έχουμε συνηθίσει να συμβαίνει έτσι. Θα σου πω πώς δημιουργούνται οι συνήθειες και τα έθιμα τα οποία δημιουργούνται ως εκείνη η πατέκα, το μονοπάτι που δημιουργείται από την συχνή χρήση. Γίνεται όταν αυτός ο οποίος διεκδικεί τη θέση είναι άξιος. Αν λοιπόν στη θέση δίνεις αξία και δεν περιμένεις να πάρεις αξία από τη θέση, τότε έχεις το θάρρος και την τόλμη να χτυπήσεις κατεστημένα και να πεις ναι, για πρώτη φορά πρόεδρος αιτείται να γίνει ένας δημοτικός σύμβουλος. Αλλά εγώ ήμουν 9. Εντάξει, μην κρυβόμαστε. Ξέρουμε πώς λειτουργούν και οι συμμαχίες πια. Και τα λένε δεδομένα, κύριε Δημάρχε. Τα έχω μάθει πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά και λειτουργήσαν όλα εις βάρος. Είδαμε και μια αλλαγή στη Διαμάθ. Πώς εκεί λειτουργήσαν οι καινούργιες συμμαχίες και συνεργασίες. Εγώ όμως είμαι έξω από αυτές τις συμμαχίες και έξω από αυτές τις ομαδοποιήσεις. Γιατί δεν έχω ανάγκη. Λέτε λοιπόν ότι εγώ παίρνω το ακραίο και αρνητικό σενάριο για εσάς. Δεν είστε τελικά σε αυτή τη θέση. Πώς πιστεύετε ότι μπορείτε να βοηθήσετε τον τόπο σας? Η Αλεξανδρούπολη, ο Δήμος Αλεξανδρούπολης, δυστυχώς θα χάσει έναν μεγάλο αγωνιστή που μέσα από το βήμα ενός αξιώματος είχε περισσότερη δύναμη. Θα συνεχίσω. Κόρπους και άνιμους, σώμα και ψυχή, να παλεύω από τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου του Επικεφαλής Παράταξης Πόλη και Πολίτες, με όλη την ιστορία που κουβαλάω πάνω μου και βέβαια, το έχω πει πολλές φορές, ήρωες δεν είμαστε, αλλά όταν πρόκειται να σώσουμε το σπίτι μας, τα παιδιά μας, την οικογένειά μας,
το δικό μας το τομάρι, τότε γινόμαστε ήρωες και πολύ δυνατοί. Μάλιστα θα μπω μπροστά και θα πω, εγώ είμαι ένας πολίτης αυτής της χώρας, είμαι ένας δημότης, κάτοικος αυτού του τόπου και οφείλω να την υπερασπιστώ με ό,τι μου έχει απομείνει. Μάλιστα. Κάποιοι έλεγαν ότι αν ο Λαμπάκης είναι στην αντιπολίτευση, όπως και βρεθήκατε, δεν θα τα καταφέρει πολύ, δεν θα αντέξει. Τελικά, τι απαντάτε σε αυτούς τώρα πια μετά από αυτό το χρονικό διάστημα? Να μετρήσουν τις δυνάμεις μου και να δουν πόσο δυνατός άνθρωπος είμαι. Η αντιπολίτευση, κύριε Δήμαρχε, με τις αλλαγές του Κλισθένη, ή μάλλον το πω αντίστροφα, αν δεν είχαν γίνει οι αλλαγές αυτές στον Κλισθένη, θα ήταν πιο ουσιαστικός ο ρόλος της αντιπολίτευσης τελικά? Τώρα μιλάω και για ένα νόμο που έφερε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και ξέρουμε τις απόψεις σας και τις ιδεολογίες σας. Αλλά ναι, τώρα που είστε στην άλλη πλευρά, καλώς ο κύριος Θεοδωρικάκος λοιπόν έκανε τις παρεμβάσεις που έκανε? Δεν λειτουργήσε και πολύ. Έτσι, δεν δημιούργησε κάποια σωτηρία στο καράβι το οποίο τσακίζεται κάθε μέρα και λέγεται αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου. Όχι, αλλά καταλαβαίνουμε ότι δεν είχε κάνει τις παρεμβάσεις της κυβέρνησης της Δημοκρατίας, ο ρόλος της αντιπολίτευσης θα ήταν ένα κατάτι λίγο πιο ισχυρός. Όχι, η αδυναμία του να ψηφιστεί το προϋπολογισμό και το εγγραφό πάλι υπάρχει. Βέβαια θα μου πείτε, υπάρχει η δυνατότητα να περάσει από μία παράταξη όπως η δικιά μας, ο δικός της προϋπολογισμός και το δικό της τεχνικό πρόγραμμα. Οπότε τότε, αφού απορρίπτεται μέσα από τον Κλισθένη. Άρα την απόφαση την πάρει ο Δήμαρχος στο τέλος, έτσι δεν είναι? Αφού λοιπόν απορριφθεί το τεχνικό πρόγραμμα της συμπαράταξης, δηλαδή της παράταξης του Δημάρχου, τότε θα πρέπει ο Δήμαρχος αυτός, ο δυστυχισμένος Δήμαρχος, που πάλι δυστυχισμένος είναι όπως είναι με 10 έδρες, θα πρέπει να διοικήσει με το δικό μου τεχνικό πρόγραμμα και το δικό μου προϋπολογισμό. Μήπως τώρα τι κάνει? Έχετε δει το σχέδιο προϋπολογισμού στην Οικονομική Επιτροπή πριν από ένα μήνα? Όλα δικά μας ήταν. Όλα πολλοί και πολλοί τις γράφανε πάνω. Δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Εντάξει, κάποιος μπορεί να πει, κύριε Δήμαρχε, ότι ας δώσουμε λίγο χρόνο στη νέα δημοτική αρχή, όπως και θα συνέβαινε και στη δική σας θέση, αν βγαίνατε για πρώτη φορά. Είδατε, εγώ να βγω σε αυτούς τους δύο μήνες. Την Τετάρτη συμπληρώνονται δύο μήνες. Είδατε να βγω και να πω κάτι, παρότι το γεγονός έχω να πω πάρα πολλά. Δηλαδή, κλείσαν την ΔΙΕΔΑ ένα μήνα πιο μπροστά, ενώ άλλες ιαματικές πηγές στην Ελλάδα κλείνουν αναγκαστικά γιατί δεν είχαν κάνει τις απαραίτητες ενέργειες για να έχουν το σήμα, το ΕΟΤ, για να έχουν τις λειτουργίες. Εμείς όχι μόνο πήραμε όλες τις απαραίτητες άδειες για να λειτουργήσουν μέχρι 30 Οκτωβρίου, αλλά πιστοποιήσαμε και ιαματικές ιάσεις. Φυσικά και ούτε ξέρουμε ποιος είναι ο σχεδιασμός της νέας διοίκησης της ΕΔΑ για τα ιαματικά. Τι σχεδιασμό? Έχουν πουθενά σχεδιασμό? Είδατε πρόγραμμα πουθενά αυτή τη παράταξη? Εγώ δεν είδα. Εγώ δεν μπόρεσα να μιλήσω για το δικό του πρόγραμμα, γιατί δεν έχουν. Εγώ μιλάω μόνο για το δικό μας πρόγραμμα. Δεν έχουν πρόγραμμα οι άνθρωποι. Βαδίζουν στα τυφλά. Έχουν όμως τη δυνατότητα να κάνουν πιατσάρι. Τώρα μου έρχεται στο μυαλό και η κατεδάφιση του κολυμπητηρίου του παλιού. Επίσης δεν γνωρίζουμε τι θέλει να κάνει η καινούργια δημοτική αρχή. Και τι είπαμε, θα κρατήσουμε τις κερκίδες, γιατί ωραία που κάθισαν. Παρά το γεγονός ότι ακόμα δεν είναι στολισμένες και φτιαγμένες. Και παίκτες του τένις, λέγατε διάφορα. Και θα κάνουμε δύο στις δύο πισίνες, θα γίνει ένα τένις στην κάθε μία πισίνα. Άρα κάναμε τέσσερα που υπάρχουν και δύο, έξι. Κρατήσαμε τα αποδυτήρια, δεν καταστρέφουμε τίποτα και δημιουργούμε ένα χώρο ελεύθερο, άνετο. Έτσι, έχεις πρόγραμμα. Ποδηλατόδρομος, κύριε Δήμαρχε. Δεν θα μπούμε σε όλα τα ακουστικά. Εκεί ήθελα να πω. Αυτό εκεί θα γίνει όπως ακριβώς τον εμπλουξήκαμε. Άρα σωστά το συνεχίζει μια η χαρά. Η δημοτική αρχή. Βεβαίως, σωστά. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Και μάλιστα, εμείς πριν φύγουμε, όχι πριν φύγουμε, πριν από 10 μήνες, αποφασίσαμε και για την αμφίδρομη συμπεριφορά, αμφίδρομη κίνηση, γιατί είπαμε ότι αυτά τα οποία σχεδιάσαμε μέσα από την κυκλοφοριακή μελέτη δεν έχουν ολοκληρωθεί όλα για να κάνουμε μονοδρόμηση στην Βασιλέως Αλεξάνδρου, στην παραλία Κυλοφόρο. Όταν λοιπόν θα ολοκληρωθεί η ανατολική πλευρά του δρόμου, του περιφερειακού, που είναι 30 εκατομμύρια, πάλι με δικό μας σκόπο και ολοκληρωμένη μελέτη, έτσι, με όλα όσα είχαμε υποχρέωση ο Δήμος να τα έχουμε ολοκληρώσει, όταν λοιπόν θα ολοκληρωθεί η ανατολική πλευρά, τότε όχι μόνο θα μιλήσω για μονοδρόμηση της παραλιακής λεωφόρου, θα μιλήσω για πεζοδρόμηση, αγαπητέ μου Κυριακή. Πεζοδρόμηση. Από τον παραλιακό δρόμο, από όλο το μέτωπο, πρέπει να φύγουν τα αυτοκίνητα. Να έχουμε όμως που να τα διοικητεύσουμε. Και βέβαια να πάρουμε και το πάρκινγκ από τον Όλα. Με τη δυνατότητα να πάρουμε κυριότητα επί του χώρου αυτού τη χέρια ζώνη. Και βέβαια το γεγονός ότι τώρα με το δικό μας σχέδιο φεύγουν τα αυτοκίνητα και στη θέση τους μπαίνει από την μεριά της θάλασσας, μπαίνει ο ποδηλατόδρομος. Ξέρεις αισθητικά αυτό πόσο θα δημιουργήσει μια αίσθηση εφορίας ψυχικής σε όλους όσους επισκέπτες και μη
και δημότες ή δημότες επισκέπτονται την παραλία οποιαδήποτε εποχή του χρόνου. Δεν θα υπάρχει λαμαρίνα ή κινητή δίπλα στη θάλασσα, δίπλα στο παρτέρι, μάλιστα, δίπλα σε όσα είστε πράγματα σαφείς έχουμε κάνει. Σωστά συνεχίζετε το έργο και δεν γίνεται τροποποίηση. Με όλα αυτά που ακούσαμε περί φυσικού αντικειμένου, περί χρημάτων. Όχι, άρα κανονικά. Άσπον. Ημυπόγει κάτι. Πολύς λόγος το τελευταίο διάστημα. Γιατί για το χώρο του σταθμεύσεως ανάμεσα στο γήπεδο και στο Εγνατία του ξενοδοχείου, πόσα δεν είπαν ότι δίθεν χάσαμε θέσεις. Εγώ θα βάλω στοίχημα όσο θέλει κάποιος να έρθει. Να βάλουμε δύο αρχιτέκτονες και να μας πούμε την παλιά κατάσταση πόσα αυτοκίνητα και πόσα έχει τώρα. Δεν είπαν ένα σωρό πράγματα για τα 13 δέντρα, τα αλμυρίκια, τα ξερά που κόψαμε και βάλαμε 85 μουριές και 20 φοίνικες. Τι άκουσα, Θεέ μου, προεκλογικά. Ήταν όλα καλωστημένα, κυτρινισμένα και συκοφαντικά για να μπορέσουν να με κατακριμίσουν. Και τα κατάφεραν. Τα κατάφεραν με αυτά τα επιχειρήματα. Και υπήρχαν άνθρωποι οι οποίοι κάναν like σε αυτά τα οποία αυτοί κυτρινισμένα βγάζαν έξω. Δηλαδή, κακώς έκοψα εγώ τα αλμυρίκια. Τα 14 αλμυρίκια εκεί, στο τυχείο του γηπέδου, κακώς έκοψαν εδώ πέρα τα 22 δέντρα, τα οποία δεν είχαν καμία υγεία, έτσι, δεν είχαν καμία... Όλα αυτά που ακούγονται τώρα μπορεί να αλλάξει σχεδιασμός για τους ημυπόγειους και να φύγουν από το κέντρο μα και να πάνε κάπου αλλού. Μα είναι ντροπή. Ή στα χωριά. Δώσαμε 300.000 ευρώ και είπαμε ότι πρέπει να βάλουν κωδικό για να επεκτείνουμε την ημιγειοποίηση των κάδων μέχρι και την, τουλάχιστον φέτος, το 20, μέχρι και την Εθνική Αντιστάσεως. Είναι δυνατόν να μην καταλαβαίνουν κάποιοι ότι ο ημιυπόγειος αυτός κάδος κάτω από τη γη, κάτω από αυτό το στρόγγυλο, έχει 3,5 κάδους. Που σημαίνει ότι θα μειωθούν τα δρομολόγια στο κέντρο, που σημαίνει ότι δεν θα μυρίζουν οι κάδοι, γιατί στο μεγάλο αυτόν το στρόγγυλο δεν μπαίνουν εκεί μέσα απορρίμματα. Αυτά πάνε κάτω. Στο, και κάτω, εκεί που πάνε στους 3,5, στο χώρο των 3,5 κάδων, έχει ένα τσουβαλέ ύφασμα, το οποίο το βγάζεις μια φορά το μήνα, μια φορά στο τρίμηνο. Όποτε μυρίσει, βρωμίσει κτλ. Λερωθεί και το πλένεις και το ξαναβάζεις. Υπάρχει πιο ωραίο από αυτό. Λένε να βάλουμε, λέει, υπόγειους. Δεν κατάλαβαν ακόμα ότι οι υπόγειοι με τους ημιυπόγειους δεν έχουν καμία διαφορά. Το πολύ πολύ αυτό το στρόγγυλο που είναι λίγο πιο μεγάλο, είναι λίγο πιο μικρό και να είναι μεταλλικό. Τίποτα άλλο. Και αυτό το ίδιο είναι, κάτω στη γη είναι. Τι να πάνε, να τα βάλουν στα χωριά. Μα είναι δυνατόν και στο κάτω-κάτω, αν δεν είναι καλή αυτή η κάδη, γιατί να τα πάνε στα χωριά. Τα χωριά τι είναι. Δεν έχουν ανθρώπους εκεί πέρα μέσα. Πρέπει να συνεχίσουν και να τους περάσει αυτό. Δεν αφήνω τη δουλειά που κάναμε, τον κόπο, τον αγώνα και όλη αυτή την αλήθεια των πραγμάτων. Με την καλοσύνη που έχει και την λειτουργικότητα και την πρακτική, δεν τους αφήνουμε να το χαλάσουν. Θα σας πάω τώρα στο μπαλόνι. Εκεί και αν χύθηκε πολύ μελάνι το τελευταίο διάστημα, τι πήγε στραβά ή τι δεν πήγε στραβά τελικά από την δική σας δημοτική αρχή, κύριε Λαμπάκη. Κοίταξε, Κυριακή. Εγώ δεν φοβάμαι να πω ότι έκανα λάθος κάπου, αλλά ούτε εδώ έγινε λάθος. Δηλαδή, τι έχει γίνει λοιπόν με αυτή τη βάση, με τα κάναμε δύο διαγωνισμούς. Η μία ήταν η βάση της βάσης, όπου τι χρειάζεται εκεί πέρα στη βάση, χρειάζεται να βγει κανονική άδεια. Πετά αυτά, έτσι σταθερό. Να βγει κανονική άδεια. Και υπάρχει και το μπαλόνι, το επάνω, το οποίο θα έχει συνδετήρια στην βάση. Κάτω στις βάσεις. Και θα μπαίνει. Εμείς τα λέμε απλά για να το καταλάβουμε. Μια φορά το χρόνο και θα βγαίνει για 4-5 μήνες. Θα βγαίνει. Δεν είναι όλο το χρόνο. Έτσι το καλοκαίρι, θα βγαίνει. Θα είναι μόνο για το χειμώνα. Αυτό το μπαλόνι λοιπόν, λένε τώρα κάποιοι, μα δεν μπορεί να, πρέπει να βγει άδεια. Τι άδεια να βγει, βρε. Τι άδεια να βγει. Αυτό είναι μπαλόνι, όπως είναι ένα τσίρκο, το στείνει και το ξεστείνει. Άρα λοιπόν, αφού δεν είναι πακτωμένο στη γη, έχεις τη δυνατότητα να βγάλεις μικράς κλίμακας άδεια, γιατί έχει ξηρά δόμηση. Δεν είναι ούτε πακτωμένο, ούτε τσιμέντα, ούτε τούβλα, ούτε τσιμεντόλιτος, τίποτα από όλα αυτά. Άρα τι έχει γίνει τώρα. Άρα χρειάζεται να βγει μια άδεια μικράς κλίμακας που πρέπει να τη βγάλει η πολεοδομία. Ο ένας, ο προμηθευτής που έχει πάρει τον μπαλόνι και ο άλλος ο κάτω, η βάση, να βγάλει κανονικά την άδεια. Ο μεν ένας που έχει κάτω την άδεια λέει, α, λέει, εγώ θέλω, λέει, να βγει άδεια για όλο. Γιατί να βγει για όλο, αφού δύο διαγωνισμοί έγιναν. Και κάθε πολεοδομία τώρα. Και επειδή έχουν μια ευθυνοφοβία, τι να κάνουμε τώρα κάποιοι στην πολεοδομία, τι να κάνουν. Πολύ καλή η πολεοδομία μας, πολύ καλοί επιστήμονες, αλλά εδώ υπάρχει μια ευθυνοφοβία. Γιατί στις συζητήσεις που κάναμε πριν φύγω από την Δημαρχία, μου λέγανε οι μηχανικοί προϊσταμένοι της πολεοδομίας, ναι, εμείς θα βγάλουμε την άδεια μικράς κλίμακας. Αυτό θα κάνετε, λέω, γιατί πρέπει να το κάνετε. Δεν γίνεται κάτι άλλο και δεν χρειάζεται να υπάρχει ειδική πολεοδομική ρύθμιση για το μπαλόνι.
Αυτό θα κάνει. Και αν έχει μια καταγγελία, αν η καταγγελία θα πει ότι έπρεπε να βγει άδεια μικράς κλίμακας, γιατί είναι έτσι τα πράγματα. Γιατί είναι ακριβώς έτσι. Θα κάνω... το δούμε τον μπαλόν κάποια στιγμή και τη βάση ολοκληρωμένο το έργο. Κοιτάξτε, για να καταλήξουμε. Χθες άκουσα από τον, αυτόν τον περίφημο τον αντιδήμαρχο αθλητισμού, πώς τον λένε, τον κύριο Βουρδόλη. Θα το βάλουμε, λέει, θα το πάρουμε, γιατί γίνεται ο ίσμος. Θα το πάρουμε τον παρολογιακό, το βάλουμε στην αποθήκη και το φάνε τα ποντίκια. Άκου τώρα, αυτός ο άνθρωπος εκπροσωπεί το λόγο του Δήμου της Εδούμης της Αλεξανδρούπολης. Θα το πάρει, γιατί για να εκδικηθείς το λαμπάκι του Βατανίδη. Είσαι εσύ τώρα αυτοδιοικητικός που εκπροσωπείς λαό και σέβεσαι την περιουσία του λαού. Τα χρήματα το δημοτικό. Είναι 200 τόσες χιλιάδες ευρώ. Αντί λοιπόν να κηρύξουν έκπτωτο τον ένα για τη βάση κάτω που δεν, στον άλλο χρόνο δεν πήγε να κάνει, να βγάλει την άδεια και να το εγκαταστήσει τη βάση αυτή και να προχωρήσουν να διαφυλάξουν τον μπαλόνι αυτό και μόλις βγει η άδεια με τον καινούργιο ανάδοχο να προχωρήσουν σε αυτήν την κατασκευή, σε αυτήν την σύνθεση μάλλον, πάνε και απειλούν τώρα εμάς γιατί, για να πούμε ότι δεν κάναμε καλά τη δουλειά μας. Μα είναι κρίμα. Κάποιος πρέπει να τους πει ότι αυτό δεν είναι συμπεριφορά λογική και δεν βοηθάει το λαό. Άρα λοιπόν ούτε εδώ κάναμε λάθος. Πού αλλού να ακούσω. Κύριε Δημαρχέ, τρέχει τώρα μία διαδικασία από το Συμβούλιο της Επικρατείας, στο οποίο εσείς έχετε προσφύγει κατά της ακύρωσης εκλογής του κυρίου Γιάννη Ζαμπούκη. 21 Νοεμβρίου, νομίζω, 9:30 το πρωί συζητιέται. Mm-hmm. Την περιμένετε αυτή τη μέρα με μία σχετική αγωνία, θα πω εγώ. Κοιτάξτε, πολλοί είπαν ότι ρε λαμπάκι, ο λαός μίλησε. Εσύ πας τώρα δια της δικαστικής οδού να επανέλθεις και να ρυθμίσεις τα πράγματα μακριά από την βούληση του λαού. Όχι. Εγώ πάω ζητώντας δικαιοσύνη, γιατί μία από τις αρετές, μία από τις βάσεις της δημοκρατίας είναι το περιδικείο αίσθημα που πρέπει να νιώθει ο κάθε πολίτης και η απόδοση δικαιοσύνης όπου αισθάνεται κάποιος ότι δεν υπάρχει. Δηλαδή, εάν τελικά κατά νόμο ο άνθρωπος αυτός χρησιμοποίησε ένα αξίωμα αυτού του Προέδρου, αυτού του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου που λέγεται Δικηγορικός Σύλλογος, όπου έτρεχε πρώτα το αξίωμα, γιατί είμαι σίγουρος ότι το 95% δεν τον ήξεραν ούτε κατά φάτσα. Ούτε κατά φάτσα. Όταν ψηφίζει έναν αυτοδιοικητικό, έναν που θα σε εκπροσωπήσει, πρέπει να ξέρει ποιο είναι, να ξέρει τις αρετές του, να ξέρει τα αρνητικά του. Προηγείται το αξίωμα του Προέδρου και μετά αυτό. Αν λοιπόν αυτό επηρέασε πραγματικά την βούληση του λαού, παρανόμως, παρά τον νόμο, γιατί έπρεπε όπως ο νόμος ορίζει 18 μήνες πιο μπροστά από τις εκλογές, ο νομοθέτης δεν είναι βλάκας. Ο νομοθέτης είναι πολύ σοφός. Αν το έκανα λοιπόν εγώ, γιατί να προσφύγω. Γιατί να ανεχθώ εγώ αυτή την παρανομία, η οποία του έδωσε και τη δυνατότητα να πάει στο λαό και να πει: εγώ είμαι και πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου, όπως ο Λαμπάκης. Αλλιώτερα. Αυτή είναι μία ένστασή σας στην διαδικασία ενδεχομένως. Ακριβέστατα. Για να το πω λίγο πιο απλά. Και στην επιρροή που ενδεχομένως και το απέδειξα με μάρτυρες. Ωραία. Ότι επηρεάστηκε. Κατανοητό αυτό. Αυτή λοιπόν είναι μία ένστασή σας στην διαδικασία ενδεχομένως που ακολουθήθηκε. Όμως αυτό είναι πολύ διαφορετικό από το αν εσείς έχετε διαχειριστεί την ήττα μέσα σας. Δηλαδή, ας υποθέσουμε ότι ήταν ο κ. Ζαμπούκης, ήταν ένας άλλος απέναντί σας, έτσι. Αυτό είναι απόλυτα έτσι που το λέω. Είναι απόλυτα ακριβώς όπως το λες. Καμία σχέση τώρα με το άλλο. Γι' αυτό το ρωτώ. Αλλά όμως... Έχετε αποδεχτεί την ήττα σας, θα μπορούσε να ρωτήσει κάποιος. Την έχετε διαχειριστεί μέσα σας. Α, το δεύτερο είναι πιο καλό, το ακούω καλύτερα. Ακούγεται καλύτερα. Ναι, τη διαχειρίστηκα με πολύ κόπο, γιατί υπήρχε ένα στάτους στο οποίο θυσίαζα. Δεν περίμενα ότι θα είχα αυτήν την τύχη. Περίμενα ότι θα σφράγιζα φεύγοντας το 23, κλείνοντας την πόρτα του Δήμου, θα σφράγιζα την πορεία μου την αυτοδιοικητική με μια ιστορική δύναμη η οποία θα ήταν ανεξίτηλη στον χρόνο. Μπορεί να το θεωρείς και ως ματαιοδοξία αυτό, δεν έχω καμία αντίρρηση να το πεις και έτσι, αλλά δεν είναι κακό. Όταν μπήκατε την πρώτη μέρα στο γραφείο σας, μετά από τα αποτελέσματα και αναλάβατε, γιατί από όσο γνωρίζω είπα και στην αρχή ότι αναλαμβάνετε και υποθέσεις πια, εργάζεστε κανονικότατα, πρέπει να βιοπροστείτε, έτσι δεν είναι κύριε Δημαρχέ? Πρέπει να ζήσουμε. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, γιατί δεν η πραγματικότητα είναι μπροστά μας και η καθημερινότητα είναι αυτή. Ναι. Πώς αισθανθήκατε με τον πρώτο πελάτη που έκατσε εδώ απέναντί σας και σας είπε κύριε Δημαρχέ, κύριε Λαμπάκη, θέλω να αναλάβετε? Με τον πελάτη δεν αισθάνθηκα άσχημα. Ήταν καλά, με τον πελάτη προφανώς, αλλά εσείς. Μόνος μου όταν κάθισα εδώ μέσα ήταν δύσκολο. Πέρασα δύσκολα. Τώρα όμως που έχουν περάσει λίγοι μήνες. Είμαι ειλικρινής, πέρασα τουλάχιστον τους πρώτους δύο μήνες δύσκολα.
Είχα τη βοήθεια της γυναίκας μου, τη βοήθεια των φίλων μου, των συνεργατών μου, με συμπαραστάθηκαν. Ξέραν ότι περνάω μια ψυχική κατάσταση, γιατί είχα δημιουργήσει μια άλλη πορεία ζωής 9 ολόκληρα χρόνια. Δεν είναι και λίγα. Έτσι, και μάλιστα 9 χρόνια με μέσο όρο δουλειάς 15 ώρες το 24ωρο και 3.000 ταξίδια στην Αθήνα. Έτσι, αγώνες. Και όταν μπήκατε στο Δήμο, τις πρώτες μέρες που δεν ήσασταν πια δήμαρχος, πώς αισθανθήκατε? Με τους υπαλλήλους που εγώ σας ακούω, καθημερινά, ο κύριος δήμαρχος, ο κύριος δήμαρχος. Στην ανάποδη πλευρά, γεμάτος ζέση, να πετύχω πράγματα, να διορθώσω πράγματα. Υπήρχαν πάρα πολλά αρνητικά τότε στοιχεία. Υπήρχε μια νοοτροπία από την πλούσια ζωή των Ελλήνων, η οποία όμως το 9-10 τελείωσε και εγώ μπήκα μια πρώτη του 11. Ήταν τραγική κατάσταση τότε στους Δήμους, όχι μόνο στο δικό μας Δήμο. Με άλλες νοοτροπίες, με άλλες αντιλήψεις που προερχόταν και στηριζόταν σε άλλες οικονομικές διαστάσεις, με άλλο τρόπο ζωής, και εγώ όλα αυτά έπρεπε να τα ανατρέψω συγκρουόμενους με αντιλήψεις και ανθρώπους. Τα κατάφερα. Στο Δημαρχείο μετά ήταν την εκλογική που ξαναμπήκατε και λογικά, γιατί υπάρχαν και κρεμότητες και. Μπήκα την επόμενη το πρωί στις 8 και 4, σαν να μην συνέβαινε τίποτα. Και δούλεψα σκληρά, γιατί για να μην σπάσει αυτή το σερί της δημιουργίας, και ένιωθα την ανάγκη να καλύψω όσα παραπάνω πράγματα γίνεται για να μην γίνουν λάθη από τους καινούριους και μου ανατρέψουν όλο τον προγραμματισμό και όλο τον σχεδιασμό. Αυτό ήθελα να κάνω. Αυτή την αγωνία είχα. Και πέρασα βέβαια και άσχημα όταν έφευγα από εκεί και πήγαινα σπίτι. Ήταν μια κατάσταση άσχημη. Τώρα που σας συναντάω ο κόσμος στο δρόμο, τι σας λέει, κύριε Δήμαρχε? Αν σου πω ότι... Γιατί όλα έχουν καταλαγιάσει, αντιλαμβάνεστε τι ερωτήματα. Τους πρώτους δύο μήνες ήταν περιορισμένες μου και εμφανίσεις ακόμη και στο δρόμο. Δεν σου κρύβω ότι δεν ήθελα επαφή. Είναι απολύτως ανθρώπινο, κύριε Δήμαρχε. Δεν ήθελα επαφή με τον κόσμο και πήγαινα, πέρναγα από δρόμους όχι πολύ συχνά, για να μιλώ και... Ήσασταν στεναχωρημένος, υπήρχε και οργή και θυμός και στεναχώρια, όλα τα συναισθήματα. Τώρα, εδώ και περίπου 2-3 μήνες, νιώθω την ανάγκη να βγω έξω, γιατί εισπράττω την αγάπη του κόσμου. Μακριά από αξίωμα, μακριά από την σκέψη ότι ο άλλος μου πλησιάζει γιατί θέλει κάτι από μένα να πάρει μέσα από το αξίωμα του δημάρχου. Από το δήμαρχο, σωστά. Έχονται άνθρωποι που με σταματάνε στον δρόμο που δεν τους ξέρω φυσιογνωμικά. Μου λένε αυτοί από που με ξέρουν και σε ποιο σημείο με βρήκαν ή δεν βρήκαν καθόλου. Και με αγάπη φωνάζουν δυνατά, Δήμαρχε, σε αγαπάμε, μη σταματάς. Αυτό είναι μια μεγάλη πληρωμή. Πολύ μεγάλη πληρωμή που μου δίνει κουράγιο να συνεχίσω και να διεκδικήσω πάλι το Δήμο Αλεξανδρούπολης μετά από 3,5 χρόνια. Κύριε Δήμαρχε, με αυτή σας την φράση θα ολοκληρώσουμε. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε σήμερα στο γραφείο σας, αυτή την πρώτη τηλεοπτική συζήτηση, συνέντευξη, την κατηδίαν αυτή η επικοινωνία που είχαμε όλα αυτά τα χρόνια και θα συνεχίσουμε φυσικά να έχουμε. Θέλω να κλείσω με μια δικιά σας ευχή. Τι σκέφτεστε, τι θέλετε να πείτε αυτή τη στιγμή, έτσι πολύ αυθόρμητα, πολύ ανθρώπινα, στους δημότες που σας παρακολουθούν? Αν σκέφτεστε κάτι, μπορεί και να μην σκέφτεστε. Ναι. Όχι, κάτι πάρα πολύ απλό. Να προσέχουν οι συμπολίτες μου, να παρακολουθούν τα πράγματα, να γνωρίζουν τα πράγματα στην αληθινή τους βάση και να μην είναι επιρρεπείς ανά πάσα στιγμή σε μία απόφασή τους να κάνουν λάθος από αγνωσία, από έλλειψη πληροφόρησης ή από την γνώση της μισής αλήθειας και την παραπληροφόρηση. Η κοινωνία για να πάει μπροστά χρειάζεται οι δημότες, οι πολίτες να είναι σωστοί και καλοί. Όταν είναι δυνατοί, καλοί και σωστοί οι πολίτες, δεν υπάρχει περίπτωση να επιβιώσει ένας ψευδεπίγραφος ηγέτης. Ο ηγέτης θα είναι άξιος του λαού. Άξιος λαός, άξιος ηγέτης. Σας ευχαριστούμε θερμά. Καλή συνέχεια, κύριε Λαμπάκη. Και εγώ. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μας είπε ο πρώην δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης, ο κύριος Βαγγέλης Λαμπάκης. Τώρα παραμένουμε στα όσα συμβαίνουν στο Δήμο της Αλεξανδρούπολης. Συνεχίζονται οι αναταραχές στην ανάσα. 18 μέλη της Δημοτικής Παράταξης με ανακοίνωσή τους ενημερώνουν ότι αποχωρούν από αυτή. Οι 18 κατακρίνουν την απόφαση διαγραφής του πρώην επικεφαλής Παύλου Μιχαηλίδη και κάνουν λόγο για μεθοδεύσεις.
Το ανώτερο όργανο της κάθε δημοτικής παράταξης είναι η Γενική Συνέλευση των Μελών της. Η δημοτική ομάδα, δηλαδή ο επικεφαλής και οι εκλεγμένοι δημοτικοί σύμβουλοι, οφείλουν να σέβονται τις αποφάσεις της πλειοψηφίας, ιδιαίτερα σε σοβαρά πολιτικά ζητήματα. Όποιος διαφωνεί με αυτές τις αποφάσεις οφείλει να εξαρτοποιηθεί, διαφορετικά δεν νομιμοποιείται να μεθοδεύει συνεργασίες στη βάση της οποιαδήποτε συναλλαγής, πολύ δε περισσότερο να διαγράφει από την ανάσα τον ίδιο τον επικεφαλής της. Στη Γενική Συνέλευση της παράταξης μετά τις εκλογές, εκλεγμένος δημοτικός σύμβουλος αποφάσισε τη διάλυση της παράταξης ψηφίζοντας υπέρ της σύμπραξης με τη Δημοτική Αρχή, ενώ οι υπόλοιποι τέσσερις δεν πήραν καμία ξεκάθαρη θέση προς έκπληξη όλων μας. Αντιθέτως, η συντριπτική πλειοψηφία των υπολείπων μελών συμφώνησαν με την εισήγηση του επικεφαλής για συμφωνία με τη Δημοτική Αρχή στη βάση συγκεκριμένης προγραμματικής συμφωνίας. Γεγονός που θα επέτρεπε στην παράταξη και να συμμετέχει στο σχήμα διοίκησης, αλλά κυρίως να διατηρεί την αυτοτέλεια και τη διακριτή έκφρασή της. Πολύ δε περισσότερο, δεν υπήρξε και καμία πλειοψηφική απόφαση που να δίνει το δικαίωμα στη δημοτική ομάδα να διαγράψει από την ανάσα τον επικεφαλής της. Όλοι εμείς που δώσαμε τον κοινό μας αγώνα με τον υποψήφιο δήμαρχο Παύλο Μιχαηλίδη, δεν δεχόμαστε μεθόδευση συνεργασιών χωρίς να έχει προηγηθεί η οποιαδήποτε προγραμματική συμφωνία, καθώς και τακτικισμούς που έχουν σκοπό να διαλύσουν την τρίτη παράταξη του Δημοτικού Συμβουλίου με το υψηλό ποσοστό του 16%. Για τους ανωτέρω λόγους, με συνέπεια στις αρχές και το αυτοδιοικητικό μας πρόγραμμα, αλλά και αίσθημα ευθύνης απέναντι στους 6.000 ψηφοφόρους μας, αποφασίσαμε να αποχωρήσουμε από τη Δημοτική Παράταξη της ανάσα υπό τις παρούσες συνθήκες. Αποστολίδης Γεώργιος, Βασιλιάδου Ειρήνη, Βίτσα Κωνσταντίνα, Γκουτσιβελάκη Φωτεινή, Δημητριάδου Αναστασία, Καραγιανίδου Κωνσταντίνα και Χαγιόγλου Στυλιανός, Κριτού Κρητής, Λαζαρίδου Ελίνα, Μαυρομάτης Ευάγγελος, Μπασιάκος Δούκας, Ξίκη Μυρσίνα, Οτεμπέρη Μαριάννα, Παπάζογλου Μαρίνα, Παπάζογλου Σταμάτη, Σαρίκας Δημήτριος, Φτίκας Νικόλαος και Χατζημάγιογλου Χρήστος. Και είναι η δήλωση των βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης σχετικά με την εξόρυξη χρυσού στη Θράκη. Δόθηκε στη δημοσιότητα με την οποία γνωστοποιούν ότι θα αναλάβουν πρωτοβουλίες ώστε να έρθει στο προσκήνιο η καθολική εναντίωση της τοπικής κοινωνίας της Θράκης. Την δήλωση υπογράφουν οι βουλευτές, όπως πάμε, του ΣΥΡΙΖΑ από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Με τη θετική τους ψήφο στο άρθρο 3 του Πολυνομοσχεδίου που προβλέπει για πρώτη φορά την επιδότηση των εξορίξεων χρυσού από το ίδιο το ελληνικό κράτος, οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στο σύνολό τους, αλλά ιδιαίτερα οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας στη Θράκη, στην πραγματικότητα αρνήθηκαν να συνταχθούν με την εκφρασμένη θέση της τοπικής κοινωνίας ενάντια στις εξορίξεις χρυσού. Αναλαμβάνουμε αυτή τους τη στάση τεράστια ευθύνη απέναντι στους πολίτες, εάν το επόμενο διάστημα διαπιστωθεί επέκταση των διαδικασιών και των δραστηριοτήτων εξόρυξης χρυσού και στη Θράκη. Οι κάτοικοι, οι φορείς, οι συλλογικότες, οι ενεργοί πολίτες θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε σε επαγρύπνηση και εγρήγορση απέναντι σε οποιαδήποτε αρνητική εξέλιξη προκύψει για τον τόπο μας. Τη γη μας, τα δάση, το νερό, την υγεία των παιδιών, το μέλλον μας δεν τα διαπραγματευόμαστε. Ως βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, τις επόμενες ημέρες θα αναλάβουμε πρωτοβουλίες ώστε να έρθει στο προσκήνιο η καθολική εναντίωση της τοπικής κοινωνίας της Θράκης στις χθεσινές εξελίξεις με παρεμβάσεις και στη Βουλή. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.